Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Και μπρο, το ξέρω, δεν ήταν πολύ καλό που το έκανα μπρο, αλλά όλα πρέπει να τα σβήνουμε και να τα ξανακάνουμε την αρχή. Λοιπόν, καινούριο κανάλι εδώ πέρα, παίζουμε εδώ πέρα στο Roblox και σήμερα θα παίξουμε εδώ. Το έχω παίξει λίγο, το ξέρω. Μερικοί θα μου πείτε, έλα ρε Τόνι, γιατί το έπαθες, ήθελα να το παίξουμε μαζί. Το ξέρω, και εγώ αυτό ήθελα να κάνω, αλλά καινούριο το κανάλι, όπως το βλέπω. Τώρα πάμε φυσικά πάνω, άμα δεν μας κοβώσει κάτι. Τι πάντα θέλει να είναι. Και τι λέτε να βάλω εδώ μέσα. Εγώ έχω μια ιδέα. Τι δεν πήρα. Ναι. Ναι, και μετά από αυτό το πράγμα που έγινε, ελπίζω να μην ξαναγίνει, πάμε να συνεχίσουμε το παιδί μας. Αου. Αυτό πόνισε. Και θέλω σε αυτό το κανάλι να φτάσουμε πολλούς, σε το άλλο, 23. Πολλούς θέλω εδώ. Σας θέλω δυναμικούς. Να το σπάσετε. Like, subscribe, παιδιά, όλοι τώρα. Άμα βλέπετε και δεν έχετε κάνει ακόμα subscribe, το κάνετε τώρα. Είχε πόζα του γιατί κάνετε τώρα. Φίλε, παιδιά, άμα το δείτε πολλές φορές αυτό στο παιχνίδι, συγγνώμη. Εγώ το είδα να το λέει, συγγνώμη πάρα πολύ. Πάλι μια φορά στη βάση μας και ελπίζω να μην ξαναγίνει. Καλό που το θέλω αυτό το παιχνίδι και ξέρω άμα δείτε ότι έχω λίγο άχρηστα, μην με κράξετε, συγγνώμη. Αν και μην ξεχάσουμε TikTok, γράφτε σκιούρους κάτω παύλα 2 και κάντε μου όλοι follow. Τώρα πάρω αυτό το τσοπ. Λοιπόν, από εδώ και πέρα θα βλέπουμε τσοπ σαχόρ. Θα λέμε τσοπ-τσοκίδι. Ο γάμο του πήρα. Όχι! Αν έχει παιδιά, μην ξεχάσουμε, θα προσπαθήσω. Το έχω ξανακάνει, αλλά σε αυτό το κανάλι θέλω να το σπάσω. Θα προσπαθήσω να σας κάνω κάθε Σάββατο βίντεο. Κάθε Σάββατο 12 η ώρα θα κάνω βίντεο, δεν ξέρετε. Περιμένετε λίγο, μέχρι να το κάνω και λίγο edit. Γιατί και μερικές φορές και live, με Κυριακή έτσι. Και θα μας σπάσουν τα βίντεο. Συγγνώμη, το Roblox είμαστε ωραία. Συγγνώμη, θα το ξαναπώ, βλέπετε όλη την ώρα αυτό το πράγμα. Αλλά να ξέρετε, δεν θα κάνω και πολύ μεγάλο βίντεο. Μετά θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να είναι το επόμενο. Γιατί είστε μεταξιός και δεν μιλάτε παιδιά. Ήμουν μόνος μου, τι μ' αφήσατε, δεν το κάνετε. Καλά, δεν πειράζει. Βλέπετε να μας πατήσει λίγο απίδηδες να πάμε να πάρουμε ένα break. Να πάρουμε και να πάμε έξω. Και επιτέλους ελπίζω να μην πάρει και δεδομένα ρε. Μου αρέσει που βάζει και δεδομένα πλέον. Κοσμοτέ. Γιου.
ξέρω ότι δεν θα κάνω μεγάλο. Στο είπα και προηγουμένως. Αλλά είπα κάτι και το πώς ελπίζω. Πάλι να τερματίσω εδώ το σπίτι μου. Τόσο όπως το έχει κάνει και ο Κάνζαρος. Είναι και ο Κάνζαρος, ξέρετε. Καλά, μιλάμε για κορυφαίο παίκτη. Διάζερα να το βλέπεις πολύ καλός στο Roblox. Μπρουτήχε. Αλλά δεν πειράζει, είναι στο δικό μας. Τι να κάνουμε αυτό. Πάτε λεφτά, ρε. Δεν κάνουμε και καλύτερα. Στο καλύτερα είναι, αλλά πριν να γεμάτη η βάση, τώρα θα πάρω αυτό, θα το βάλω αυτό και θα λέμε μετά. Γεια. Θα λέμε μετά αυτό. Μάγκες ανοίγει. Θα μας δώσω. Γιατί θα βγουν τα ματάκια μας. Δεν θα πάει κάτι καλό. Εντάξει, θα δούμε λίγο. Πίσω. Έχουμε σκοτεινό. Δεν σωθήκατε. Όχι, η Ελένη. Στο ωραία. Δώσω. Άστα. Δεν δουλεύει. Ναι, γιατί μου έδωσε ακριβώς. Πώς έφτασε και 26. Καλά. Πολύ καλό, ρε. Αλήθεια λέγαμε. Λοιπόν, μάγκες, έκανα κάτι που μπορούσα, δηλαδή πήρα κάποια καινούργια εδώ πέρα, τα κλασικά μου. Και ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, κάντε subscribe, σπάστε το όμως, σπάστε το. Και τα λέμε, τσακ, πάω, πιου, γεια!